Γεια σας φίλες και φίλοι. Λογιστικά είναι σήμερα τα θέματα που θα μας απασχολήσουν. Μια ενότητα που είναι πάντα επίκαιρη. Είναι η εκπομπή Επιχειρήν και ο Μαλκιβιάδης Λάμπρου. Η καλεσμένη μας εδώ στο στούντιο, κυρία Εύη Λεβεντάκη, είναι οικονομολόγος φοροτεχνικός και θα μας μιλήσει για λογιστικά, φοροτεχνικά θέματα που αφορούν κάθε επιχείρηση και επιχειρηματία. Κυρία Λεβεντάκη, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Μια επιχείρηση για να έχει εύρυθμη λειτουργία, εκτός από έναν καλό δικηγόρο, χρειάζεται και ένα καλό λογιστή. Ναι, πλέον πρέπει να βρισκόμαστε σε πλήρη συνεργασία και με τον νομικό σύμβουλο, γιατί τα πράγματα έχουν δυσκολέψει αρκετά. Δηλαδή, μερικές φορές συγχέεται το αντικείμενο το δικό μας με αυτόν των δικηγόρων. Ενώ στην πραγματικότητα, εκεί που σταματάει ο δικηγόρος, ξεκινάει ο λογιστής και αντίστροφα. Δηλαδή, εκεί που ξεκινάει ο λογιστής, σταματάει ο δικηγόρος. Ένα απλό παράδειγμα. Η σύνταξη του καταστατικού μιας εταιρείας. Μάλιστα. Πολλοί θεωρούν ότι μπορεί να γίνει και από ένα λογιστή. Για μας είναι τυπικό το θέμα. Στην πραγματικότητα όμως, όταν θα έρθει μια δυσκολία, όλοι ανατρέχουμε στο καταστατικό ή στα συμφωνητικά που έχουμε κάνει κατά διαστήματα με κάποιους πελάτες, με κάποιους προμηθευτές. Εκεί λοιπόν είναι που έχει το πρόβλημα ο δικηγόρος, γιατί δεν μπορεί να πατήσει σωστά και να υπερασπιστεί τον πελάτη. Άρα χρειάζεται μια συνεργασία μεταξύ δικηγόρου και λογιστή. Ακριβώς. Ειδικά στις μέρες μας που το ποινικό αδίκημα έχει πλέον μπει, είναι μια εφαρμόσιμη πραγματικότητα στην φορολογική νομοθεσία, είναι απαραίτητος. Είναι σημαντικός ο ρόλος του δικηγόρου σε μια επιχείρηση, σε μια εταιρεία, αλλά εξίσου σημαντικός είναι και ο ρόλος του λογιστή. Βεβαίως, πλέον. Ωραία. Πάμε λοιπόν σε θέματα που αφορούν οικονομοτεχνικά. Να ξεκινήσουμε με βασικές αρχές για να δώσουμε και στους τηλεθεατές να καταλάβουν. Να μιλήσουμε για το τάξης, για τους κωδικούς του τάξης και πού χρησιμεύουν αυτοί. Ωραία. Με τους κωδικούς που παίρνουμε από την εφορία, μπορούμε να έχουμε ολοκληρωμένη φορολογική εικόνα της επιχείρησής μας. Δηλαδή, εκτός των δηλώσεων που έχουμε υποβάλει και μπορούμε ανα πάσα στιγμή να τις εκτυπώσουμε, μπορούμε να δούμε και μία πληθώρα πληροφοριών. Είναι καινοτομία που έχει εισάγει το Υπουργείο αυτή τη στιγμή, όπως τα στοιχεία του μητρώου μας, οι ληξιπρόθεσμες οφειλές μας. Είναι πολύ σημαντικό και αυτό αναλυτικά. Δηλαδή, βλέπουμε ποια είναι η οφειλή μας προς την εφορία. Βλέπουμε πότε έγινε ληξιπρόθεσμη, ποιες είναι οι προσαυξήσεις. Και το πολύ σημαντικό είναι ότι έχουμε πλέον ταυτότητα πληρωμής. Δηλαδή, εκτυπώνουμε από το ίντερνετ την ταυτότητα πληρωμής και εξοφλούμε μέρος ή ολόκληρη την οφειλή σε τράπεζα και σε ταχυδρομεία. Δηλαδή, έτσι αποφεύγουμε τις ουρές αναμονής στην εφορία. Άρα είναι απαραίτητη. Διευκολύνεται η ζωή μας αρκετά. Ταλαιπωρούμαστε γιατί είναι προσωπική και πρέπει ο ίδιος ο επιχειρηματίας να προσέλθει για να παραλάβει τον κωδικό ή αλλιώς με εξουσιοδότηση να προσέλθει στη θέση του κάποιος άλλος, αλλά είναι πλέον απαραίτητη. Και για τις βασικές εργασίες της επιχείρησης, έτσι. Μάλιστα. Να πάμε σε ένα άλλο κομμάτι που αφορά το λογιστικό κομμάτι, όσο αφορά το ανθρώπινο δυναμικό. Να μιλήσουμε για το προσωπικό μιας επιχείρησης, γιατί κάποια πράγματα έχουν αλλάξει. Έχουν αλλάξει αρκετά πράγματα και το πιο βασικό που δεν γνωρίζουν οι επιχειρηματίες και μας δημιουργεί στη δουλειά μας πρόβλημα είναι ότι πλέον οι προσλήψεις γίνονται ηλεκτρονικά. Ωραία, πάμε πρώτα στο κομμάτι των προσλήψεων, ναι. Μετά και στις απολύσεις να συζητήσουμε και για τις απολύσεις, όπως και για την αποχώρηση. Λοιπόν, ωραία, πάμε με την όλες οι εργασίες που αφορούν πρόσληψη, απόλυση, αποχώρηση προσωπικού γίνονται πλέον ηλεκτρονικά. Σε καμία υπηρεσία δεν πηγαίνουμε πλέον τις αναγγελίες, όλα τα κάνουμε ηλεκτρονικά. Το πρόβλημα το μεγάλο είναι στην πρόσληψη. Δηλαδή, την πρόσληψη πρέπει να την κάνουμε είτε νωρίτερα, είτε την ίδια μέρα και πριν ξεκινήσει το ωράριό του εργαζόμενος. Γιατί, αν ο εργαζόμενος ξεκινήσει να δουλεύει στις 9 η ώρα το πρωί, για παράδειγμα, μάλιστα, και εμείς κάνουμε την αναγγελία πρόσληψης στις 10, θα επιβληθεί πρόστιμο. Σε περίπτωση ελέγχου. Όχι, επιβάλλεται πρόστιμο. Γιατί είναι ηλεκτρονικά, βλέπουν το ωράριο, το περνάμε στην πλατφόρμα το ωράριο, οπότε μας τη βγάζει εκπρόθεσμη και η επιχείρηση έχει πρόστιμο. Δηλαδή, οι επιχειρήσεις πρέπει να προσέχουν, πολύ προσεκτικοί, να ενημερώνουν το λογιστή τους την ίδια μέρα ή τις προηγούμενες μέρες για τις προσλήψεις του προσωπικού. Αποχώρηση και απόλυση δεν έχουμε πρόβλημα. Έχουμε 8 μέρες όπως είχαμε και παλιότερα. Όπως και παλιότερα. Ακριβώς. Για τον πίνακα προσωπικού. Ο πίνακας προσωπικού υποβάλλεται και αυτός ηλεκτρονικά. Το αντίγραφο βέβαια πάντα πρέπει να αναρτάται σε εμφανές σημείο μέσα στο χώρο της επιχείρησης. Όπως και παλαιότερα. Ακριβώς. Ένας καινούριος όρος. Τεχνικός ασφαλείας. Σχεδόν όλοι το αγνοούν.
Ναι, η πλειονότητα των επιχειρήσεων το αγνοεί. Ναι, θέλουμε να μας πείτε τι είναι αυτό και πού απευθυνόμαστε μετά για να πάρουμε αυτά τα πιστοποιητικά που θα μας πείτε τώρα. Ο τεχνικός ασφαλείας είναι ο σύμβουλος του εργοδότη και του εργαζόμενου σε θέματα ασφαλείας στην επιχείρηση και σε θέματα υγιεινής. Είναι υπεύθυνος δηλαδή ως προς τον επιχειρηματία να τον ενημερώνει για οτιδήποτε βλέπει ότι μπορεί να προκαλέσει κάποιο ατύχημα ή οτιδήποτε βλέπει ότι μέσα στον χώρο της εργασίας προκαλεί επικινδυνότητα. Και απ' την άλλη προσπαθεί να τηρούν οι εργαζόμενοι κάποιους βασικούς κανόνες υγιεινής. Είναι υποχρεωτικό πλέον. Αυτό δεν ξέρουν οι περισσότερες επιχειρήσεις. Δηλαδή, πρέπει να υπάρχει οπωσδήποτε τεχνικός ασφαλείας, διαφορετικά δεν μπορούμε να κάνουμε πρόσληψη. Πώς γίνεται τώρα η διαδικασία? Μια στιγμούλα. Τεχνικός ασφαλείας μπορεί να είναι ένας οποιοσδήποτε, μπορεί να είναι ένας ιδιοκτήτης, μπορεί να είναι ένας εταίρος. Μπορεί, αλλά όλα με προϋποθέσεις. Μάλιστα. Τι σημαίνει αυτό? Ναι. Σε πολλές περιπτώσεις μπορεί ο επιχειρηματίας να είναι και τεχνικός ασφαλείας. Εκτός αν η δραστηριότητα της επιχείρησης δεν μας το επιτρέπει. Παράδειγμα, ναι. Αν έχουμε ανάμειξη με χημικές ουσίες, δεν μπορεί να είναι ο επιχειρηματίας. Πρέπει να είναι ένας έξτρα συνεργάτης. Μάλιστα. Ο οποίος από πού πληρώνεται? Από την ίδια την επιχείρηση. Από την ίδια την επιχείρηση. Ωραία. Αν πρέπει ο εταίρος ή ο ιδιοκτήτης να γίνει τεχνικός ασφαλείας, τι πρέπει να κάνουμε? Πώς μπορεί να γίνει? Παρακολουθεί σεμινάρια είτε στα επιμελητήρια είτε στα ΚΕΚ, είναι κέντρα επαγγελματικής κατάρτισης. Μάλιστα. Παίρνει το πιστοποιητικό και ορίζεται ο αντίστοιχος τεχνικός ασφαλείας. Είτε είναι ο ίδιος επιχειρηματίας, είτε είναι κάποιος συνεργάτης. Μας το ζητάει η ηλεκτρονική πλατφόρμα. Δηλαδή, όταν προσπαθούμε να κάνουμε πρόσληψη, μας ζητάει το αφημί του τεχνικού ασφαλείας. Και γι' αυτό είναι και απαραίτητο. Αυτό προϋποθέτει ότι πρέπει να υπάρχει. Φυσικά. Φυσικά. Σεμινάρια. Λίγο να πούμε στον κόσμο που μας παρακολουθεί, αν είναι πολυήμερα, αν είναι πολλές ώρες αυτά τα σεμινάρια, τι σεμινάρια είναι, αν είναι επιπληρωμή, αν είναι δωρεάν. Δεν είναι τραγικά. Δηλαδή, θα αφιερώσει ο επιχειρηματίας μία μέρα από την εργασία του. Το ξέρουμε, είναι δύσκολο πια. Αλλά θα παρακολουθήσει το σεμινάριο, περίπου νομίζω 6 ώρες είναι, και παίρνει το πιστοποιητικό. Τώρα, σήμερα που μιλάμε, τα επιμελητήρια κάνουν κάποια σεμινάρια τεχνικού ασφαλείας δωρεάν. Από εκεί και πέρα υπάρχουν και σεμινάρια που κάνουν τα ΚΕΚ, Κέντρα Επαγγελματικής Κατάρτισης, τα οποία είναι επιπληρωμή, δεν είναι μεγάλο το κόστος. Μπορούν να απευθυνθούν οι επιχειρηματίες και εκεί, σε περίπτωση είναι που μικρό το κόστος. Ναι, πολύ μικρό. Ωραία. Κυρία Λεβεντάκη, να περάσουμε στην καθημερινή λειτουργία μιας επιχείρησης. Έτσι. Και να περάσουμε σε αυτό που όλοι τρέμουν εισαγωγικά και φοβούνται, το φορολογικό έλεγχο. Τι πρέπει να προσέχουν οι επιχειρήσεις, προκειμένου να μην φοβούνται, τουλάχιστον να είναι. Και εμείς οι λογιστές τρέμουμε τον έλεγχο. Αν οι επιχειρήσεις δεν ακολουθούν αυτά που λέμε. Αν κάνουν σωστά βήματα όμως, δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Πολύ γενικευμένα, γιατί υπάρχουν πολλές κατηγορίες και ειδικοί κανονισμοί για κάθε κατηγορία. Πολύ γενικευμένα και για τις εμπορικές κυρίως επιχειρήσεις, θα πούμε ότι οπωσδήποτε προσέχουμε οι αγορές μας να γίνονται όλες με παραστατικά. Δεν αγοράζουμε τίποτα χωρίς να έχει κοπεί κάποιο αντίστοιχο τιμολόγιο δελτίο αποστολής που να δικαιολογεί την αγορά μας. Από εκεί και πέρα, πρέπει οι πωλήσεις μας, να προσέχουμε, να είναι σε αντιστοιχεία με τις αγορές μας. Δηλαδή, αυτά που αγοράζουμε, θεωρητικά τα πουλάμε. Και αυτό πρέπει να το απεικονίζουμε στα οικονομικά μας στοιχεία. Αυτό είναι κάτι που παρακολουθεί ο ίδιος επιχειρηματίας σε πρώτη φάση και εμείς μετά το βλέπουμε αποτυπώνεται στα στοιχεία. Αλλά πολλές φορές δεν μπορούμε να προλάβουμε κάποια πράγματα. Δηλαδή, πρέπει ο ίδιος επιχειρηματίας να το κάνει και σε ημερήσια βάση για να μπορούμε να έχουμε τον έλεγχο. Μόνος του ή σε συνεργασία με τον λογιστή του? Σε συνεργασία με τον λογιστή. Απλά ο ίδιος μπορεί στην καθημερινή του λειτουργία να ελέγξει τι από αυτά που αγόρασε, πούλησε κιόλας. Μάλιστα. Άλλα πράγματα που πρέπει να προσέχουμε? Άλλα πράγματα που πρέπει να προσέχουμε. Για όσες επιχειρήσεις χρησιμοποιούν ταμειακές μηχανές, κόβουμε ένα ημερήσιο δελτίο εσόδων, το λεγόμενο Z, στο τέλος κάθε ημέρας. Όλα πρέπει να είναι σε σειρά. Όταν τα πηγαίνουμε στο λογιστή, πρέπει να φροντίζουμε να μην έχουμε χάσει κανένα. Σε περίπτωση που χάνουμε κάποιο Z, καλούμε τον τεχνικό και μας λέει τον τρόπο ή έρχεται ο ίδιος και βγάζει το αντίστοιχο Z που έχει χαθεί. Στην περίπτωση που δεν έχουμε πωλήσεις? Στην περίπτωση που δεν έχουμε πωλήσεις, είμαστε υποχρεωμένοι να εκδώσουμε μηδενικό Z στο τέλος της ημέρας. Γιατί έτσι δείχνουμε ότι η επιχείρηση είναι ανοιχτή, αλλά δεν είχε έσοδα τη συγκεκριμένη ημέρα. Ενώ σε διαφορετική περίπτωση μπορεί κάποιος να υποθέσει ότι η επιχείρηση ήταν κλειστή για κάποιο λόγο.
Θα σας ρωτήσω για το αν είναι κλειστή επιχείρηση, τι πρέπει να κάνουμε. Αλλά πολλές ταμειακές μηχανές, τώρα, τελευταία μοντέλα, δεν εκδίδουν μηδενικό ζήτα. Θα πρέπει να μιλήσουμε με τον τεχνικό έτσι ώστε να μπορεί να μας βγάλει η μηχανή ζήτα. Κάποια παράμετρος θα είναι που θα μπορούμε να ρυθμίσουμε. Σας το λέω αυτό γιατί έχω πολλά παραδείγματα τέτοια και πολλοί επιχειρηματίες αναγκάζονται να χτυπήσουν στη μηχανή ένα πολύ μικρό ποσό προκειμένου να βγει το ζήτα της μηχανής. Ναι, είναι θέμα τεχνικού και θέμα παραμέτρων, οπότε το ρυθμίζει ο τεχνικός. Άρα μπορεί να αλλάξει αυτό. Ναι. Αν μια επιχείρηση κλείσει σήμερα και ανοίξει μετά από μια εβδομάδα. Αυτό συμβαίνει και το καλοκαίρι. Πολλές επιχειρήσεις κλείνουν για κάποιες μέρες. Τίποτα απολύτως. Μία μηχανή δεν εκδίδει όμως ζήτα όταν περάσει πάρα πολύ καιρός. Δεν θα πρέπει να αναφέρουμε στις αρμόδιες ΔΟΗ ότι η επιχείρηση παραμένει κλειστή. Παραμένει εκεί κλειστή, το κάνουμε αν προκειμένου θελήσουμε, να μην φανεί. Σαν γνωστοποίηση εννοείται. Ναι, σαν γνωστοποίηση, γιατί πολλές φορές μπορεί αυτό να φανεί και μεμπτό, αν δεν το δηλώσουμε. Κάποιος που είναι καχύποπτος, ναι, μπορεί να το θεωρήσει. Σε αυτή την περίπτωση, για να είμαστε καλυμμένοι, μπορούμε να κάνουμε και μια γνωστοποίηση στην αντίστοιχη ΔΟΗ που ανοίγουμε, ότι η επιχείρηση θα παραμείνει κλειστή από τότε έως τότε, για να είμαστε OK. Σε περίπτωση τώρα που χαλάει η ταμειακή μηχανή. Σε περίπτωση που χαλάει η ταμειακή μηχανή, ο νόμος μας υποχρεώνει, αν είμαστε εντός νομού Αττικής, να αποκαταστήσουμε τη βλάβη μέσα σε 24 ώρες. Αν είμαστε εκτός νομού Αττικής, μέσα σε 48 ώρες θα πρέπει να έχουμε αποκαταστήσει τη βλάβη. Τώρα, ωστόσο πρέπει να κόψουμε απόδειξη. Άρα, έχουμε πάντα ένα θεωρημένο μπλοκάκι απόδειξη λιανικής πώλησης και κόβουμε την αντίστοιχη απόδειξη, αλλά προσοχή μόνο σε αυτή την περίπτωση. Δηλαδή, δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το μπλοκ σε καμία άλλη περίπτωση. Μπορεί να κοπεί το ρεύμα. Ναι, και σε αυτή. Ωραία. Και σε αυτή. Και σε περίπτωση που τελειώσουν και αυτά. Σε περίπτωση που τελειώσουν τα θεωρημένα στοιχεία που διατηρεί η επιχείρηση. Όπως και τιμολόγια και δελτία αποστολής, έτσι. Ακριβώς. Τιμολόγια, δελτία αποστολής, αυτά που μας επιβάλλει ο ΚΦΑΣ, είναι ο Κώδικας Φορολογικής Απεικόνησης Συναλλαγών, να διατηρούμε θεωρημένα. Σε αυτή την περίπτωση πρέπει να είμαστε ασφαλιστικά ενήμεροι, φορολογικά ενήμεροι και να έχουμε πληρώσει το επιμελητήριο. Το επιμελητήριο που ανήκουμε δεν μας δημιουργεί πρόβλημα, με την έννοια ότι είναι μικρό το ποσό, οπότε από την εμπειρία μας θα σας πω ότι λίγες φορές μας δημιουργεί πρόβλημα. Οι ασφαλιστικές εισφορές και οι φορολογικές μας οφειλές γενικά μας δημιουργούν πρόβλημα. Δηλαδή, ναι. Αν δεν έχουμε καμία οφειλή, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, μπορούμε να θεωρήσουμε ένα ολόκληρο μπλοκ. Σαφώς, όταν δεν έχεις οφειλή, μπορεί να κάνεις ό,τι θέλεις. Δυστυχώς οι περισσότεροι έχουμε κάποια μικρή οφειλή, που σημαίνει ότι για να θεωρήσουμε πρέπει να ρυθμίσουμε. Να ρυθμίσουμε τις οφειλές μας. Σε αυτή την περίπτωση, η εφορία δεν μας θεωρεί ολόκληρο μπλοκ, μας θεωρεί κάποια φύλλα. Και αυτό, υπάρχει λόγος σας που γίνεται αυτό, έτσι. Ναι. Για να αποφευχθούν οι περιπτώσεις όπου κάποιος ρυθμίζει για να θεωρήσει και δεν εξοφλεί τις δόσεις της ρύθμισης. Σε αυτή την περίπτωση, λοιπόν, μας έχουν δέσει με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή, να το πούμε πιο κατανοητά, κάποιος επιχειρηματίας κάνει μια ρύθμιση, καταβάλει το πρώτο, ας πούμε, μηνιαίο που πρέπει να καταβάλει και μετά δεν ξανακαταβάλει τίποτα. Ακριβώς. Προκειμένου... Γι' αυτό ακριβώς το λόγο η εφορία δεν μας θεωρεί ένα μπλοκ ολόκληρο από το στοιχείο που χρειαζόμαστε, θεωρεί κάποια φύλλα. Θα διακόψουμε για λίγο, κυρία Λεβεντάκη. Θα περάσουμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε σε λίγο.